Ηρακλειών Ισίδωρος Νταλίτης. Για σήμερα, για αύριο, για πάντα. Καλησπέρα. Καλησπέρα το Περιστέρι. Γίνεται χαμός εδώ. Τι να σας λέμε τώρα, τι να... Εδώ γίνεται τις φανάβεις. Έχουμε πάρα πολλούς κόσμους εδώ. Σήμερα, ίσως αυτό δεν μας το παραπάνω στο Περιστέρι. Ίσως που βάλετε κάτι άλλο. Όχι, υπάρχει τίποτα. Ευχαριστώ. Γίνεται ένας γενικός χαμός. Έχουμε σκειτμπορτάδες φοβερούς και μοναδικούς. Και βεβαίως έχουμε και πάρα πολύ καλούς και υπέροχους, θα έλεγα, BMX-άδες. Τι είναι BMX-άδες? Είναι αυτά τα ποδήλατα τα BMX. Λοιπόν, έχει μεριστεί μια μεγάλη έτσι, γκάμα, αν θέλετε, αθλητών, μοναδική στο είδος τους. Θα τους δείτε τώρα να εκτελούν ασκήσεις ακριβίες, αν μη τι άλλο. Λοιπόν, έχουν φτιάξει πάρα πολλές ράμπες. Μπορούμε να δείξουμε αυτή τη ράμπα, παρακαλώ, αν είναι εύκολο. It's possible. Thank you very much. Αυτή εδώ η ράμπα, βλέπετε. Εδώ είναι η πρώτη ράμπα, η οποία είναι πάρα πολύ δύσκολη ράμπα. Ανεβαίνεις σχεδόν κάθετα, φτάσεις έως εδώ πολύ ψηλά και κάθεσαι πάνω. Εγώ βέβαια δεν το κάνω, απλά λέω τι κάνουν, έτσι. Ακόμα υπάρχει άλλη μια δεύτερη ράμπα που είναι εκεί, μια μικρή ράμπα με δύο ειδικές βέργες, από τις οποίες θα δείτε τέλος πάντων, θα δείτε πολλά πράγματα. Λοιπόν, κάτσε να τους ενορχιστρώσουμε αυτούς λίγο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να δούμε τίποτα show? Λοιπόν, θα δούμε, είμαστε έτοιμοι? Ναι, είμαστε. Ξεκινάμε, θα γίνει χαμός. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι κάνεις. Οκ, πάμε. Λοιπόν, να τους δούμε λίγο. Μην χειροκροτάτε, είναι μεταδοτικό. Λοιπόν, να δούμε τι κάνουν αυτοί εδώ οι φοβεροί και δρομένοι φίλοι. Εμείς έχουμε κάτσει πίσω από τις κάμερες για πολλούς και ευνόητους λόγους. Μην πέσουμε και επάνω σας, σε καμιά κάμερα. Ναι, ευχαριστώ. Το γέλιο καλό. Τέλειο. Calvin Klein, ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν παίζετε αυτό, δεν παίζετε. Λοιπόν, να κάνουμε λίγο όχι σε αυτές, αν θέλεις, και μετά στα υπόλοιπα. Λοιπόν, ναι, 6-7, έλα δώσει. Πήραμε έναν εδώ στην τύχη, τον ανακρίνουμε, τι κάνεις? Από πού είσαι? Από τα Νέα Λιώση, εκεί θες εδώ στο Περιστέρι. Θέλω εσάς. Να είσαι εμάς, μας είδες, εντάξει καλός. Τώρα θα φύγεις? Όχι. Θα κάτσεις, αυτός, ωραίος, σωστός. Πάρα πολύ καλός. Επόμενος, παρακαλώ, αυτός εδώ. Πλάτς, κεφαλή, εκεί στη μηχανή. Παρακαλώ, τι κάνετε? Καλά είμαστε. Πώς είστε? Καλά είμαστε. Το όνομά σας? Φώτης. Ζώδιο. Υδροχόος. Πόσα κιλά είσαι? 45. Τι αφήμι έχεις? Τι? Τι αφήμι έχεις? Σιγά μην απαντήσεις να. Μου κάνεις τον έξω, τα ξέρεις όλα. Το μικρό σου? Εγώ θα παίζω με αυτό, εσύ δεν μιλάς. Λοιπόν, παρακαλώ, θέλει λίγο κάμερα. Συγγνώμη, ευχαριστώ. Λοιπόν, τι ζώδιο είσαι? Άσχετο. Λοιπόν, θα σου κάνω μια ερώτηση και κάθε απάντηση που θα μου δίνεις θα είναι μεταχρονολογημένη. Μάλλον, όχι μεταχρονολογημένη, θα είναι μετά την άλλη. Δηλαδή, κοίτα, θα σου λέω πώς χρονών είσαι και θα μου λες, ας πούμε, δεν θα απαντάς. Μάλλον θα σου λέω πώς σε λένε, θα μου λες ετεροχρονισμένη. Σωστά. Λοιπόν, δηλαδή η μία μετά την άλλη. Πρόσεξε. Θα σου λέω, πώς σε λένε, εντάξει, δεν θα απαντήσεις. Μετά σου λέω πόσα κιλά είσαι και θα μου λες το όνομά σου. Μετά θα σου ρωτάω εγώ τι έφαγες χθες και θα μου λες πόσα κιλά είσαι. Κατάλαβες? Οκ. Αν χάσεις όμως, χάνεις. Και δεν ξέρεις τι χάνεις όμως. Θα σε πλακώ στο ξύλο. Δεν είναι απλά χάνεις έτσι, σε δέρνω. Αν κερδίσεις, με δέρνεις εμένα, εντάξει. Δηλαδή έτσι νομίζεις, γιατί έχω 3 μπράβους εδώ, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε. Πώς σε λένε? Δεν με λένε. Δεν σε λένε. Πόσα κιλά είσαι? 89. Πώς λένε, σε ξαναρωτάω πώς σε λένε? Ορίστε. Πώς σε λένε? Γεμιστά. Γεμιστά. Τι έφαγες χθες? Αγκούρια. Έχεις απαντήσει λάθος, σε δέρνω. Λοιπόν, πάρτα, εσύ, πάμε. Τι κάνεις? Καλά είμαι. Πώς είναι ο μικρός σου? Φώτης. Όχι, μπερδεύεσαι, όχι, μεταχρονισμένα. Μετά από ένα. Ετεροχρονισμένα. Πώς το πες? Ετεροχρονισμένα. Για πάμε σε μεταξύ ετερε. Λοιπόν, πώς σε λένε? Δεν απαντάει. Τι κάνεις? Θανάση. Πόσα κιλά είσαι? Καλά είμαι. Πώς λέγει τη μάνα σου? 50. 50. Πώς είναι ο πατέρας σου? Γιώτα. Γιώτα. Μετά το κάπα, τι ποιο γράμμα υπάρχει? Έλα. Θα δωρείς, μάλιστα. Χθες το βράδυ τι έφαγες? Λάμδα. 3 και 5 πόσο κάνει? Γεμιστά. Μάλιστα. Πόσο τον είσαι? 8. 8. Ωραία, σε καλά απάντησε. Στο 3 και 5, σωστά. Πού βρισκόμαστε? Όχι, μην την μπερδεύετε. 12. Πώς λέγεται η περιοχή δίπλα στο Κολονάκι? Περιστέρι, σωστά, πάρα πολύ καλός. Όταν λέω δίπλα στο Κολονάκι, εννοώ κέντρο και Αθήνα. Στη θάλασσα τι ακριβώς βρίσκεται?
Το... Η Ομόνια. Καλώς είσαι, καλώς πολύ. Λοιπόν, έλα εδώ, πάρα. Καταρχήν πέρασε έξω από την κάμερα. Λοιπόν, θα δούμε μπήξαμε αυτούς. Ναι. Θα δούμε. Μπήμε ξανά. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να δούμε. Κοιτάξτε, μπεγλερί. Μπεγλεράκι άψογο, δεν παίζετε. Καταρχήν τελειώσετε εξετάσεις. Είχατε εξετάσεις. Είχατε, ας πούμε. Τι κάνετε. Γράψτε, τι έγραψες. Εγώ μαθηματικά. Πού έχεις γράψει. Ας. Να μην πω που καλύτερα που 16 γράψει. Μόνο 16. Μάλιστα. Εσύ τι έγραψες. Εγώ, μαθηματικά. Μαθηματικά. Με το παιδί πας μαζί. Μαζί πάτε. Μόνο οι δυο σας. Υπάρχουν. Πολλοί κόσμος ή μόνο οι δυο σας. Οι δυο. Μόνο οι δυο σας. Το μικρό σου. Θανάση. Θανάσης, γεια σου Θανάση. Θανάση. Ναι. Τι. Φάκη. Χαγιόγλου. Ναι. Φάνη να σου πω τι κάνεις. Καλά. Πώς από εδώ. Περαστικός. Εσύ πώς από εδώ. Νίκος. Πώς από εκεί. Από εκεί. Από εδώ. Κάνεις BMX εσύ. Κάνω. Κάμια φορά. Skateboard τι κάνεις. Μάλιστα, δεν ξέρεις. Εσύ τι κάνεις. Ποδήλατο. Αυτό παιδιά ποιον είναι. Δικό σου. Όχι, ποιον είναι. Αυτό δικό σου. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τους BMX'άδες εδώ, τους τυπάδες. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, σας περιγράφω τι ακριβώς θα κάνουνε. Περνάνε από εδώ και θα ανέβουν πάνω στη ράμπα. Συγγνώμη, παιδιά, είμαστε έτοιμοι. Guys, εδώ είμαι. Αρχίζουμε. Θα αρχίσουμε. Άντε, τελειώνετε. Τι κάνεις τώρα. Λοιπόν, πάμε. Σκεϊτάδες πρώτοι. Λοιπόν, σκεϊτάδες. Πάμε να δούμε λοιπόν τους σκεϊτάδες πρώτους. Ωραία. Πάρα πολύ όμορφα. Αυτή είναι η ράμπα η μικρή, η junior. Η small. Small, πώς λέμε, καμία. Εδώ είμαι εγώ. Ωραία. Πάμε να δούμε λοιπόν αυτός τι κάνει, πολύ καλός, δεν παίζεται. Τρέχει και τι κάνει. Μαν. Καλά, θα το κάνω και εγώ, δεν κατάλαβα τι κάνει όμως. Ευχαριστώ, δώσω ένα μπελέρι. Λοιπόν, ένα μπελεράκι έχω πάρει. Ενός τυπά εδώ, ενός παιδιού. Ωραία. Λοιπόν, κοιτάξτε αυτόν τι κάνει, ο οποίος είναι πάρα πολύ καλός. Ξεκινάμε μετά, θα ξεκινήσεις. Κάνε μας κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Έτσι για να δημιουργήσουμε suspense στους τηλεθεατές. Πού θες, στην άλλη. Στην άλλη μπορούμε να κάνουμε. Στην άλλη δεν μπορούμε να κάνουμε. Λοιπόν, καλά, οκ. Στην άλλη μπορούμε να κάνουμε. Στην άλλη μπορούμε να κάνεις. Εδώ δεν μπορούμε να κάνεις τίποτα τώρα. Όχι, οι άλλοι μπορούμε. Οι άλλοι μπορούν. Λοιπόν, να δούμε τους άλλους. Παιδιά, άλλοι. Έλα, άλλοι. Guys, the next please. Next, ρε. Ωραία, next λέμε. Τελειώνεται. Ο next, ο skateboardάς. Πολύ καλός. Με άδοξο τέλος. Άδοξο όχι τόσο, δεν σκοτώθηκε. Απλά προσπάθησε να σκοτωθεί, αλλά δεν το κατάφερε. Πάμε τον επόμενο παρακαλώ. Ποδήλατα, BMX'ας. Πολύ καλός. Είναι αγρίμια αυτοί, δεν παίζονται. Άψογος. Να πούμε ότι μας βγει πάρα πολλοί κόσμος οι οποίοι είναι ακριβώς από πίσω σας, δεν τους βλέπετε καλύτερα. Γιατί είναι λίγο επικίνδυνο αυτό το άθλημα, μπορεί να σκοτωθούμε ας πούμε εδώ μέσα. Λοιπόν, κάνουμε και πλάνο και από τη ράμπα, αν θέλετε και συνάδελφοι, εντάξει. Ναι, υποτίθεται ότι είπατε. Υποψιάζομαι. Λοιπόν, όσοι κάνετε από εδώ να περνάτε και μία από τη ράμπα τη μεγάλη να βλέπουμε θέαμα. Εσείς καλά είστε νομίζω εκεί, okay. Λοιπόν, να δούμε λίγο εδώ γιατί χάνουμε το θέαμα νομίζω. Το χάσαμε. Εδώ και συνάδελφοι, αν θέλετε. Θα δεις τώρα τη σύγκρουση. Λοιπόν, από over there. Κάτσε να διώχνω τον κόσμο. Εγώ πίσω έρχεται προς τα εκεί γιατί έχουμε πρόβλημα. Κάνω και τον χωροφύλακα εδώ πέρα. Από όλα κάνω. Κάνω και πολύ καλό. Ξύπνα περαιτέρω, δεν με. Να πω ότι κάνω και πάρα πολύ καλά μουσακά, έτσι. Δεν στο έχω πει αυτό, ναι, είναι από τα κρυφά μου προσόντα. Καλά, έχω πολλά κρυφά προσόντα, δεν κάνει θέμα. Πάμε παρακάτω, παρακαλώ. Βάλτε κανένα looks who's talking now ως πλάτη, ως χαλί. Να μην είναι χάλια, να είναι και χαλί. Θα κάνεις, ξεκινά. Χαϊ. Τότε η βόλτα. Δεν κάνει. Λοιπόν, ο skateboardάς, πάμε. Πάρα πολύ καλός. Και συνάδελφε, εδώ είμαστε, λέω, μην πάτε αλλού. Εδώ έχουν αλλάξει οι skateboardάδες. Οι BMX'άδες, τέλος πάντων. Είσαι BMX'άς. Και ναι και όχι. Εγώ είμαι και μακαρονάς, άσχετο. Λοιπόν, να δούμε τον επόμενο παρακαλώ πάρα πολύ τώρα αμέσως. Γιατί έχουμε και δουλειές. Βάζεις τα καλώδια από εδώ. Συγγνώμη για τα καλώδια. Είναι των μηχανών μας. Μηχανικά καλώδια δηλαδή. Λοιπόν, θα δούμε τι θα γίνει τώρα, ας πούμε. Πάμε, να τους. Από τη μέση λίγο. Πολύ καλός και τη ράμπα. Τη ράμπα χάνουμε. Θα κάνω εγώ κάμερα την κλειτώνει σήμερα. Follow. Λοιπόν, θα κάνω εγώ κάμερα. Τώρα εγώ είμαι operator. Δεν βλέπω, φύγε. Συγγνώμη, τώρα βλέπω. Εντάξει. Λοιπόν, κάτσε να βγω το γυαλί. Τώρα βλέπω εγώ. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, τώρα είμαι εγώ ακριβώς πίσω στην κάμερα. Δεν ξέρω αν φαίνεται αυτό που έκανα. Ωραία. Ωραία, πολύ καλός. Λοιπόν, είμαι καλός στον operator. Πώς με βλέπετε. Δεν βλέπω καλά μόνο. Λοιπόν, να δούμε τον επόμενο. Ωραίος, καλός. Πού πάει αυτός. Οκ, δεν τον έβλεψα. Ωραία, να ο άλλος. Μόνο που δεν μπορώ να κάνω και το μικρόφωνο, να κρατάω τον μπεγλέρι και να κάνω και τη μηχανή. Δεν πειράζει, θα τα καταφέρω όλα σήμερα. Όλα τα έχω. Πάρ' τον up. Σκοτώθηκε. Πάμε λίγο, πάμε στον επόμενο. Βλέπουμε δύο κοπελιές.
Λοιπόν, οκ. Λοιπόν, από ψυχολόγος κάμεραμαν, οκ, δεν πρόβλημα. Πώς με είδατε καλό, χάλια με, εντάξει, τι να κάνω. Λοιπόν, θα κάνει κανείς κανένα δόμη, σκοθώ και φύγω. Άιντε. Α, μα, τι έκανε. Σας το πείστε, ρε. Το ξανακάνεις αυτό. Μα, τι κάνει αυτός. Θα λένε, τσακάλια δεν παίζονται, μιλάμε. Next, please. Next όμως, follow the next. Όχι. Αυτό το κάνω και εγώ και σκοτώνω, μην τρελαίνεις, εντάξει, δεν είναι δύσκολο. Θα δούμε τον Γιώργο εδώ που είναι καλός εδώ. Έλα, ο Γιώργος. Α, μάνο, ο Γιώργος. Δεν παίζει το Γιώργος, Και ο άλλος ο επόμενος. Αυτός είναι υπέροχος. Όπα. Όπα, μαγκές. Πάρα πολύ καλή, κύριε. Next, please. Μπράβο, Γιώργο. Πάρα πολύ καλός. Μοναδικός είναι, Ορίστε. Next, please. Να ανέβω και εγώ πάρει στη ράμπα. Όχι. Δεν υπάρχει λόγος. Ο Γιώργος δεν παίζεται, κοιτάξτε τι κάνει. Ανάποδα.